Έλα να πούμε τώρα και λίγα πράγματα για τα χρυσάνθεμα. Τα χρυσάνθεμα, ή όπως συνηθίζουμε να τα λέμε στην Ελλάδα δημητριάτικα, είναι ένα πολυετές ποώδες φυτό που ανήκει στην οικογένεια των αστεροειδών. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό φυτό με καταγωγή από την Ασία και συγκεκριμένα από την Κίνα και την Ιαπωνία, όπου καλλιεργείται εδώ και αιώνες ως σύμβολο ευτυχίας, υγείας και μακροζωίας. Στην Ευρώπη το χρυσάνθεμο συνδέεται ιδιαίτερα με το φθινόπωρο, καθώς ανθίζει αυτή την εποχή δίνοντας ζωντάνια στους κήπους με τα ζωηρά του χρώματα: κίτρινο, πορτοκαλί, κόκκινο, μοβ και λευκό. Αναπτύσσεται σε ύψος που μπορεί να κυμαίνεται από 30 εκατοστά έως 1,5 μέτρο ανάλογα με την ποικιλία. Τα σκουροπράσινα σχιστά φύλλα του συχνά έχουν έντονο άρωμα, ενώ τα άνθη του έχουν μορφή κεφαλής και αποτελούνται από πολλά μικρά ανθίδια, συνήθως εστρώσεις που σχηματίζουν πλούσιες ταξιανθείες. Οι ποικιλίες του είναι πολυάριθμες, με μερικές να έχουν απλά άνθη και άλλες διπλά γεμάτα με πέταλα. Το χρυσάνθεμο είναι εύκολο στην καλλιέργεια και προσαρμόζεται καλά σε διάφορες κλιματικές συνθήκες, αντέχοντας